Το μάτι συνεχίζεται μετά από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μετά από το τέλος του πρώτου ημίχρονου. Γκολ ήταν. Γκολ ήταν. Αργύρι. Γκολ ήταν. Πώς το πήρες αυτό ρε το τάμπλετ? 195 σταμάτα. 2-1 το σκορ, κυρίες και κύριοι, στο τέλος στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου. Αργύρι, κάναμε 2 ημίχρονα. Σκάσε! Μπάλα έχει πάρει. Μπάλα έχει πάρει και προσπαθεί τόσες ώρες μάτια να βάζει γκολ. Φάουλ αυτό, δες το βάλει. Άστι, άστο ρε. Στο YouTube θα ανεβεί, άστο, δεν πειράζει. Γι' αυτό φάουλ, θα μάθει μπάλα πάλι. Σταμάτα. Πάνε 3 μέτρα στην μπάλα. Η Ρεάλ έχει μπάλα. Γι' αυτό φάουλ ήταν, το πάτησε στο πόδι. Σταμάτα ρε. Δεν ξέρω να το πω. Σταμάτα, ξέρουμε. Έχουμε ξανανεβάσει τένις, βόλεϊ και μπάσκετ. Πώς λέγεται αυτό? Δεν θυμάμαι, ρώτα τον Αργύρι. Δεν μάθει πώς την πήρε. 1 ευρώ. 1 ευρώ. Ναι. Από ίντερνετ. Από το μπάγκο. Τέλος πάντων. Το 5 πρώτα μεταφορικά. Δωρεάν είναι τα μεταφορικά, δεν έχει. Ρεάλ έχει μπάλα. Φαντάζεσαι. Out. Φαντάζεσαι. Σταμάτα. Έρχεται η πόλη. Φωνάζει το θαυμασμένο κοινό. Παρή έχει μπάλα. Ακόμα ένα γκολ Νικηφόρος και τελειώνει το παιχνίδι. Ένα γκολ μόνο και αν έχει ένα γκολ. Πόσο είναι το σκάλι. Σκάστε ρε, έχουμε ανεβάσει κι άλλα. Γιατί εσύ ξέρεις. Εγώ ξέρω. Σε έχουν δείξει αρχές στο πληκτρολόγιο. Εσύ δείξες. Ρεάλ έχει μπάλα. Είπα. Φωνάζει το θαυμασμένο κοινό για το σκορ 2-1, κυρίες και κύριοι. Νικάει η Παρή. Στο δεύτερο ημίχρονο. Παρή είναι Φάουλ ήταν, σταμάτη την μπάλα. ο Γιάννης Φάουλ. και Ρεάλ είναι ο Νικηφόρος και νικάει ο Νικηφόρος 2-0. 2-1. Και ο Αργύρης τι. Είσαι τερματοφύλακας. Η Παρή προσπάθησε να βάλει και δεύτερο γκολ. Οι δύο ομάδες έχουν απόσταση 1 γκολ από το σκορ. Είναι δύσκολο μάτσο από ό,τι φαίνεται. Ντέρμπι. Μετά θέλω να βγάλω. Μπίλι. Ρεάλ έχει μπάλα. Παρή πάει να σταματήσει μπάλα. Παρή παίρνει μπάλα. Ανεβαίνει στο YouTube αυτό το βίντεο. Μας έπριξες, μου γιγαμίνουμε. Άμα είναι πάλι σκάσε κι εσύ. Περάστε στο σπίτι, τι βγάλετε εδώ πέρα. Ρεάλ έχει μπάλα. Καστελμένα. Σταμάτα. Έπρεπε να πάμε τώρα βούλασα. Σταμάτα. Εσύ ακούγεις πιο πολύ από όλους. Ρεάλ έχει μπάλα. Καλά που το Γιάννη μπα. Καλά που αυτό είναι εδώ. Εγώ δεν ξέρω να πεις μπάλα. Παρή προσπαθεί να βάλει μπάλα. Έξω δεν είναι. Σκάσε. Και πότε είναι πέναλτι. Αργύρι. Τελείωσε. Δοκάρι δυστυχώς
Έβαλε η Ρεάλ, κυρίες και κύριοι. Παρί έχει μπάλα. 2-1 το σκορ, κυρίες και κύριοι. Δεύτερο ημίχρονο, 5 λεπτά. Άλλο ένα γκολ άμα βάλει η Ρεάλ, νίκησε. Και περνάει στο μεγάλο τελικό. Από ό,τι φαίνεται αυτό το μάτσι είναι ντέρμπι, κυρίες και κύριοι. Μεγάλο μάτσι. Το τέρπι ξέρεις τι είναι. Είναι καλές ομάδες όπως η Ελλάδα και το Μπαρσελόνα. Έξω. Στα πόσα είναι. 3. Η Ρεάλ, ο Νικηφόρος ο Μαγιά με ένα γκολ νίκησε, ο Διάρης θέλει άλλα 2. Βλέπουμε ότι η Παρί θα δυσκολευτεί να βάλει άλλα 2 γκολ, παρόλο που είναι μια πολύ καλή ομάδα. Αλλά η Real Μαδρίτης, από ό,τι φαίνεται, θα τους κάνει με τα κρεμμυδάκια, κυριολεκτικά. Παρί έχει μπάλα. Πάμε για δεύτερο γκολ. Δεν μπήκε, κυρίες και κύριοι. Τερματοφύλακας πετάει μπάλα. Παρί έχει μπάλα. Γήπεδο έπρεπε να πάω. Γήπεδο πώς να το ανεβάσω. Βλέπουμε που η Real προσπαθεί να πάρει μπάλα από την Παρί, αλλά η Παρί, από ό,τι φαίνεται, έχει καλή άμυνα. Παρί έχει μπάλα, παρόλο που δυσκολεύεται πάρα πολύ να κρατήσει την μπάλα στα πόδια της. Real έχει μπάλα. Κατάφερε η Real να κλέψει την μπάλα από την Παρί. Real απομακρύνεται. Βαράει σουτ και δοκάρει και έξω, κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο δεύτερο ημίχρονο, 8 λεπτά, κυρίες και κύριοι, και το μάτς συνεχίζεται. Δοκάρι! Δοκάρι, η Παρί έχει πέναλτι. Παρίβα! Το γκολ της Παρίς δυστυχώς δεν μετράει. Παιδιά, μην μαλώνετε. Η Real, η Παρί προσπαθεί ξανά να... Η Παρί προσπαθεί να βάλει άλλα 2 γκολ, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν θα τα καταφέρει. Ο τερματοφύλακας αποκρούει και έξω. Αρχήρια κόλλησε. Real έχει μπάλα.
Έπρεπε να έχουμε πάει για γήπεδο. Τραβούσαμε όλα τα μάτια και ερχόμαστε ευγενή όλα τα ανεβάζαμε. Να ανεβάσουμε και το βίντεο του τέτοιου του Ρέμου. Όσο λες τόση ώρα που Δεν ακούγονται. Παρή έχει μπάλα. To the voice τα βίντεο θα ανεβάσουμε. Η Ρεάλ έχει πέναλτι. Η Παρή είναι λίγο εκνευρισμένη επειδή πιστεύει ότι η Ρεάλ θα το βάλει. Άμα το βάλει τελείως το μάτς. μπήκε ρε. Μέσα ήταν. Δεν σου πέτα λίγο την μπάλα. Δεν σε ξαναπέζω να μην ξαναπέζω. Έξω το πέναλτι κυρίες και κύριοι. Έξω κυρίες και κύριοι, φωνάζει το κοινό από το ούφο Κριστιάνο Ρονάλντο. Το μάτι συνεχίζεται με την Παρή να έχει την μπάλα στα πόδια της. Φάουλ. Φάουλ κυρίες και κύριοι, φωνάζει το κοινό και στα αλήθεια είναι φάουλ. Όπως ξανακούσατε, φάουλ ζητάει το κοινό, αν και γίνεται. Γκολ. Έξω κυρίες και κύριοι στέλνουν Ρεάλ. Έξω κυρίες και κύριοι στέλνουν Ρεάλ. Επιτέλους. Δυστυχώς ο τερματοφύλακας δεν είναι 5 μέτρα για να την πιάσει. Ωραία, θα το πει κανένα παιδάκι τριόχρονο και η πρώτη λέξη που θα πει αντί να είναι μπαμπά η μαμά θα λέει χυστήκαμε. Τερματοφύλακας πετάει μπάλα. Παρή έχει μπάλα. Παρή έχει τα μπάλα στην πόδια της. Δώσε μπάλα πίσω. Δώσε μπάλα πίσω, έπεσε. Παρή προσπαθεί να βάλει γκολ, αλλά ο τερματοφύλακας, ο μαγικός τερματοφύλακας αποκρούει. Πέναντι. Σήκω πέναντι, σήκω. Χέρι πέναντι για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Ένα από τα δύο, ρε. Έλα, ρε. Μάθε να χάνεις. Λέγεται. Κυρίες και κύριοι, ο μαγευτικός Ρονάλντο, όπως είναι γνωστός και ο Σούφο, προσπαθεί να βάλει γκολ. Αλλά βλέπω να τα ρίγακα ακόμη 2 λεπτά. Ετοιμάζεται να βαρέσει. Παρή, Γιάννη, φύγε από εκεί, δεν βλέπουμε την μπάλα. Ρεάλ, ετοιμάζεται να βαρέσει, βαράει και... Γκολ! Κυρίες και κύριοι, το μάτς έληξε. Περνάει στο μεγάλο τελικό. Η Ρεάλ περνάει στο... Και πάει να Φωνάζεται. Ρεάλ Μαδρίτης. City Barcelona. Κυρίες και